Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, αγαπητοί τηλεθεατές του Αργό Web TV. Είμαι ο Βαγγέλης Ιορδανίδης στην εκπομπή Κυρίαρχος Πολίτης. Σήμερα καλεσμένος μου είναι για μία ακόμα φορά ο υποψήφιος βουλευτής με την Ελλήνων Συνέλευσης, κύριος Βουλγαράκος Ιωάννης, στη Β' Περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Καλησπέρα κύριε Βουλγαράκο, καλώς ορίσατε στην εκπομπή μου. Καλησπέρα κύριε Ιορδανίδη. Είμαι χαρούμενος που θα τα πούμε ακόμα μία φορά. Για ακόμα μία φορά. Το θέμα που επιλέξατε σήμερα κύριε Βουλγαράκο είναι ένα τεράστιο θέμα. Είναι η οικονομική κατάσταση του σήμερα και ο πτωχευτικός νόμος. Πριν μπούμε σε αυτό το θέμα όμως κύριε Βουλγαράκο, πείτε λίγα λόγια για εσάς για να σας γνωρίσει το τηλεοπτικό κοινό μας. Για αυτούς που δεν με γνωρίζουν, είμαι ο Βουλγαράκος Γιάννης, όπως είπατε και πριν, υποψήφιος βουλευτής με την Ελλήνων Συνέλευση στη Β' Περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Η έδρα μου είναι ο τοπικός οργανισμός της ΕΣΥ Θέρμης. Πού εδρεύει ο τοπικός οργανισμός κύριε Βουλγαράκο? Στην πλατεία της Θέρμης, πλατεία Παραμάνα 20, στον πρώτο όροφο. Μάλιστα. Είμαι ελεύθερος επαγγελματίας, πατέρας ενός ανήλικου παιδιού και προσπαθώ κι εγώ, όπως όλοι οι Έλληνες, να διαβιώσουμε σε αυτό το περιβάλλον το οποίο μόνο εύκολο δεν θεωρείται σήμερα. Θέλατε να κάνετε μια αναφορά του θέματός σας πριν μπούμε στις ερωτήσεις κύριε Βουλγαράκο? Αν μιλάμε για τον πτωχευτικό νόμο, για τον πτωχευτικό νόμο που είναι επίκαιρος, κύριε Ιορδανίδη, η κυβέρνησή μας και οι κρατεοί μας και το σύνολο της Βουλής ένιωσε την ανάγκη να ψηφίσει και να εδραιώσει τον πτωχευτικό κώδικα, ο οποίος πτωχευτικός κώδικας έρχεται μετά από 10-12 χρόνια οικονομικής κρίσης και ανάμεσα σε δύο εγκλισμούς, τα περίφημα lockdown που αρέσκονται τα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης να αναφέρουν, τα οποία αποδεκατίζουν και σκοτώνουν κάθε επαγγελματική δραστηριότητα των ελεύθερων επαγγελματιών και του συνόλου των Ελλήνων. Έτσι λοιπόν, ανάμεσα σε αυτούς τους δύο εγκλισμούς έρχεται ο πτωχευτικός νόμος, κυρώνεται από τη Βουλή, εντάσσεται στο εθνικό δίκαιο, γίνεται νόμος του κράτους, είναι ο νόμος 4738 του 2020, το ΦΕΚ 207 στις 27 Δεκάτου του 2020. Μάλιστα. Άρα στην ουσία είναι η ταφόπλακα της όλης της ιστορίας αυτός ο πτωχευτικός νόμος. Είναι ακόμα μια ταφόπλακα η οποία μπαίνει στις πλάτες των Ελλήνων, κύριε Ιορδανίδη, και αν θέλουμε λίγο να δώσουμε κάποια στοιχεία παραπάνω, το τι βιώνουν αυτή τη στιγμή, τι βιώνουμε όλοι οι Έλληνες. Σας κάνω μια διακοπή να σας κάνω την ερώτηση πιο συγκεκριμένη. Ας γίνουμε λοιπόν πιο συγκεκριμένοι και να αποτυπώσουμε με λίγα λόγια την οικονομική κατάσταση όπως την βιώνουν οι Έλληνες αυτή τη χρονική στιγμή που βγαίνει αυτός ο νόμος, κύριε Βουλγαράκο. Όλοι τα βιώνουμε, όλοι τα ξέρουμε. Προς ενθύμηση των ακροατών, των τηλεθεατών μας, θα πούμε ότι 4,2 εκατομμύρια αφημοί έχουν ληξιπρόθεσμες οφειλές στο δημόσιο. Αυτό είναι ξεκάθαρο, έχει λεχθεί. Όταν ήταν να ενταχθούν οι πολίτες που οφείλουν στο δημόσιο και στα ασφαλιστικά ταμεία, μόνο δημόσιο και ασφαλιστικά ταμεία, ανακοινώναν τότε ότι 4,2 εκατομμύρια αφημοί έχουν ληξιπρόθεσμες οφειλές, που σημαίνει ότι από ένα αφημί που έχει οφειλές στην εφορία ζουνε και άλλα άτομα, πιθανόν κάποιοι υπάλληλοι ή η υπόλοιπη οικογένεια. Άρα μιλάμε για ένα συντριπτικό ποσοστό των Ελλήνων έχει ληξιπρόθεσμες οφειλές στο δημόσιο και στα ασφαλιστικά ταμεία. Να πούμε ένα στοιχείο που δίνει η Eurostat τελευταία, ότι ένας στους 3 Έλληνες δεν μπορεί να πληρώσει την ενέργειά του και το νερό του, κύριε Ιορδανίδη, που σημαίνει ότι το 33% αυτή τη στιγμή δυσκολεύεται να πληρώσει για την ενέργειά του, για τη ΔΕΗ του, την ίδια ώρα που στη Βουλγαρία το ποσοστό είναι μικρότερο. Μιλάμε για 30% και κάτω στη Βουλγαρία, και αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα το 33% έχει πρόβλημα για τους λογαριασμούς, αυτούς τους δύο βασικούς λογαριασμούς που έχει να πληρώσει. Όταν μιλάμε ότι 3,2 εκατομμύρια Έλληνες, είναι γνωστό, έχει ανακοινωθεί και από εμάς πολλοί, είναι στο όριο της φτώχειας, και όταν μιλάμε για εργαζόμενους στον ιδιωτικό τομέα, έχουμε περίπου 285.000 Έλληνες να αμείβονται έως 200 ευρώ, που σημαίνει ότι αυτοί εν δυνάμει θα ενταχθούν στον πτωχευτικό νόμο, δεν μπορούν να διαβιώσουν αλλιώς. Δυστυχώς εκεί οδηγούν όλους τους ανθρώπους. Ακριβώς. Άρα τα ποσοστά αυτή τη στιγμή των Ελλήνων που ζουν τη φτώχεια τους είναι συντριπτικά. Είναι ένα τεράστιο ποσοστό που έχει μεγάλο πρόβλημα. Μάλιστα. Ο πτωχευτικός νόμος, κύριε Βουλγαράκο, παρουσιάστηκε από τα ΜΜΕ.
και στελέχη της κυβέρνησης σαν ευκαιρία ρύθμισης οφειλών. Πώς ακριβώς βοηθάει τους πολίτες ο νόμος αυτός? Πώς μπορεί ένας πτωχευτικός νόμος να βοηθήσει ένα πολίτη? Βέβαια, αυτό ακούγαμε και όταν είχε μπει για δημόσια διαβούλευση ο νόμος αυτός και πριν ψηφιστεί στη Βουλή, στις συζητήσεις που γινόταν και τα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης μιλούσαν για μια δεύτερη ευκαιρία. Καμία δεύτερη ευκαιρία δεν υπάρχει στην ουσία. Ίσως εννοούν ότι προπτωχευτικά ο πολίτης ο οποίος οφείλει μπορεί να καταθέσει μια αίτηση διακανονισμού στο χρηματοπιστωτικό ίδρυμα το οποίο χρωστάει ή στο σύνολο, αν χρωστάει σε 2, 3, 4 φορείς, μπορεί να καταθέσει μία αίτηση για διακανονισμό συνολικά. Δεν μας είπαν όμως ούτε τα κανάλια, ούτε οι κυβερνώντες που το διαλαλούσαν αυτό το σημείο, ότι μπορεί μονομερός η τράπεζα, για παράδειγμα, να απορρίψει την αίτηση αυτή, ούτε καν να απαντήσει. Μάλιστα. Και να προχωρήσει στην πτώχευση. Μπορείτε να μας πείτε με λίγα λόγια τι προβλέπει τελικά αυτός ο νόμος, κύριε Βουλγαράκο? Στην ουσία, για να δώσουμε στους ακροατές να καταλάβουν, μέχρι τώρα πτωχεύαν τα νομικά πρόσωπα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είχαμε μια εταιρεία η οποία δεν πήγαινε καλά και έφτανε στο σημείο να πτωχεύσει. Από εδώ και πέρα και από 1η Πρώτου του 2021 μπορεί να πτωχεύσει ένα φυσικό πρόσωπο. Και όταν μιλάμε για φυσικό πρόσωπο, μιλάμε για έναν συνταξιούχο, έναν αγρότη, έναν ελεύθερο επαγγελματία που έχει συνδεδεμένο το αφημί του με τη δουλειά του. Όλοι οι Έλληνες πολίτες εν δυνάμει μπορούν να πτωχεύσουν, αν χρωστάνε. Εγώ θα το έλεγα διαφορετικά. Πώς μπορούν να πτωχεύσουν, γιατί ο άνθρωπος είναι ενέργεια. Την ενέργεια τελικά. Ένα μεγάλο ερώτημα. Αυτό είναι πολύ οξύμορο. Και πώς μπορεί να πτωχεύσει ένας κυρίαρχος πολίτης, και ταιριάζει και με την εκπομπή σας, με τον τίτλο της εκπομπής σας. Ένας κυρίαρχος πολίτης μπορεί να πτωχεύσει, ένας ιδιοκτήτης μπορεί να πτωχεύσει. Θα το δούμε αυτό παρακάτω, αν μπορεί να γίνει αυτό. Αν συνεχίσουμε λίγο παρακάτω για να κάνουμε λίγο πιο κατανοητό το τι θα συμβαίνει, στην ουσία, για να δώσουμε ένα δείγμα, θα πηγαίνει η τράπεζα και θα κάνει μια αίτηση στα ελληνικά δικαστήρια, μια αίτηση πτώχευσης στον οφειλέτη που πιθανόν να χρωστάει το δάνειό του. Αυτή η πτώχευση που θα κάνει την αίτηση η τράπεζα θα μπορεί να ενημερωθεί ο πολίτης 12 μέρες, 15 μέρες πριν την εκδίκαση της πτώχευσής του. Μάλιστα. Δηλαδή θα σου λένε ότι σε 15 μέρες, κύριε τάδε, πτωχεύεις. Δεν είναι λίγος ο χρόνος για να μπορεί ο άνθρωπος να αντιμετωπίσει. Είναι του κατεπήγοντος το θέμα, προφανώς. Στην ουσία, όλη του η περιουσία θα πηγαίνει στα χέρια των τραπεζών ή των υποτιθέμενων δανειστών. Ακριβώς. Με λίγα λόγια. Και για 3 χρόνια, για κάθε του εισόδημα, θα παρακρατείται. Θα δίνεται η δυνατότητα φυσικά, όταν μιλάμε για όλη την περιουσία, φυσικά είναι μέσα και η πρώτη κατοικία, κύριε Ιορδανίδη. Μάλιστα. Που ήταν ο διακαής πόθος των δανειστών και των Ευρωπαίων, όπου λέγανε οι κρατεοί μας και οι κυβερνώντες ότι θα κάνουν τα δύνατα δυνατά να μην αρθεί η προστασία αυτή της πρώτης κατοικίας, και τελικά περάσανε αυτόν τον πτωχευτικό νόμο που καταργεί την προστασία της πρώτης κατοικίας. Και θέλω εδώ να κάνουμε μια παρένθεση, αν μου δίνετε τη δυνατότητα. Παρακαλώ. Και να πούμε ότι ακούγαμε ότι βγήκαμε από τα μνημόνια. Ο πρώην Πρωθυπουργός ειδικά το έχει καραμέλα στο στόμα του ότι έχουμε βγει από τα μνημόνια. Μάλιστα και μεγάλοι δημοσιογράφοι τελευταία μας έχουν πει ότι τελικά βγήκαμε από τα μνημόνια. Ένας μεγάλος δημοσιογράφος πριν μια εβδομάδα, το άκουσα εγώ, είπε ότι τελικά βγήκαμε από τα μνημόνια. Πώς βγήκαμε ακριβώς από τα μνημόνια? Όταν τελικά εκτελούμε των δανειστών τον πόθο, και όταν, κύριε Ιορδανίδη, βγαίνουμε από ένα μνημόνιο το οποίο έχει έρθει με νόμο, θα πρέπει να υπάρχει ένας νόμος το οποίος καταργεί τον νόμο του μνημονίου. Αυτό δεν έχει γίνει ξεκάθαρα, και μάλιστα η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι θεσμοί μας δώσαν συγχαρητήρια στην κυβέρνησή μας για τις μεταρρυθμίσεις που έχει περάσει μέσα στο 2020. Και αναρωτιέμαι αν αυτές οι μεταρρυθμίσεις συμπεριλαμβάνουν τον πτωχευτικό νόμο ή τον νόμο που περάσανε για την παιδεία, το Υπουργείο Παιδείας, ανάμεσα στους 2 εκκλισμούς το καλοκαίρι μάλιστα πέρασε αυτός ο νόμος της παιδείας, ο οποίος τι κάνει στην ουσία? Μεγαλώνει τον αριθμό των παιδιών στις αίθουσες, με αποτέλεσμα, και δεν το είπε κανένας αυτό,
να κλείσουν σχολεία, που σημαίνει ότι περίπου 30.000 αναπληρωτές καθηγητές θα χάσουν τη δουλειά τους. Αν μιλάμε για την οικονομία. Γι' αυτό το συνδέουμε και γι' αυτό το λέμε αυτό το πράγμα. Άρα λοιπόν, συνεχίζοντας για τον πτωχευτικό νόμο, όλη η περιουσία, είπαμε, θα πηγαίνει στους δανειστές και η πρώτη κατοικία, θα χάνει την κυριότητα του σπιτιού. Δίνεται η δυνατότητα στον πτωχευμένο να μπορέσει να διαβιώσει το ίδιο του το σπίτι, πληρώνοντας για 12 χρόνια, κύριε Ιορδανίδη, δώσει κάτι σαν ενίκιο. Μάλιστα. Αν μέσα σε αυτό το διάστημα των 12 ετών χάσει, δεν μπορέσει να πληρώσει για 3 μήνες τη δόση, θα γίνεται άμεσα η έξωσή του από το σπίτι του. Αφού παρέλθει ο χρόνος των 12 ετών, δίνεται η δυνατότητα να επανακτήσει την κυριότητά του, να αγοράσει, δηλαδή να επαναγοράσει το σπίτι του ο πτωχευμένος. Θα ρίσκει και θα βρέξει χρήματα από κάπου ή μέσα σε αυτά τα χρόνια θα έρθει η ανάπτυξη που την περιμένουμε εδώ και 10-12 χρόνια εμείς και θα βρει χρήματα ο πτωχευμένος, να επαναγοράσει, να πάρει την κυριότητά του πίσω στην εμπορική και όχι στην αντικειμενική αξία. Μάλιστα. Ακριβώς. Τεράστια παγίδα από ό,τι καταλαβαίνω, κύριε Βουλγαράκο. Ακριβώς αυτό σημαίνει. Μάλιστα. Αν κάποιος αποδεδειγμένα δεν μπορεί να καλύψει τις οφειλές του, προστατεύεται ή πτωχεύεται και αυτός, κύριε Βουλγαράκο, δηλαδή? Όχι, δεν προστατεύεται και μάλιστα το έχει δηλώσει και ο κύριος Φώτης Κουρμούζης, ο Γενικός Γραμματέας του ΟΔΙΧ, του Οργανισμού Διαχείρισης Δημόσιου Χρέους, όπου απορώ αυτός ο κύριος που είναι Γενικός Γραμματέας αυτού του οργανισμού για το δημόσιο χρέος, το οποίο δημόσιο χρέος αντί να συρρυκνωθεί διωγγώνεται. Απορώ τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι εκεί και τους πληρώνει ο ελληνικός λαός για να διαχειρίζονται ένα χρέος το οποίο συνέχεια ανεβαίνει. Ο κύριος αυτός λοιπόν πριν 2 μήνες περίπου 3 δήλωσε σε μεγάλο κανάλι ότι δεν υπάρχει καμία προστασία για τον αποδεδειγμένα πολίτη ο οποίος δεν μπορεί να πληρώσει τις υποχρεώσεις. Μα και από πού θα μπορέσει να πληρώσει, δεν το κατανοώ. Δεν υπάρχει τίποτα. Ανεργία έχει φτάσει στα ύψη. Δεν υπάρχουν πουθενά εργασίες. Πώς θα μπορέσει να πληρώσει αυτούς τους άνθρωπους? Άρα βλέπουμε εδώ ότι ένας νόμος ο οποίος έχει ψηφιστεί ξεκάθαρα για τις τράπεζες είναι ένας νόμος ετεροβαρής. Προσωπική μου άποψη. Μένα μου θυμίζει το χορό του Ζαλόγου, κύριε Βουλγαράκο. Ακριβώς. Οδεύουμε όλοι προς τον κρεμό. Αυτά πρέπει να δουν οι τηλεθεατές μας και να αρχίσουν να ψάχνουν, να δουν πώς μπορούμε να αντρέψουμε από την όλη αυτή κατάσταση. Ακριβώς. Παρακαλώ, συνεχίστε. Γι' αυτό τα εμφανίζουμε όλα αυτά. Θα πρέπει να ξέρουν και οι κυβερνώντες ότι εμείς στην Ελλήνων Συνέλευση έχουμε τραβήξει την κουρτίνα πλέον. Βλέπουμε πίσω από την κουρτίνα. Φέρνουμε και βγάζουμε στην επιφάνεια αυτούς τους νόμους και να ξέρουν οι κυβερνώντες ότι πολλοί Έλληνες πολίτες αυτή τη στιγμή ψάχνουν και είναι στη διαδικασία να τραβήξουν και οι ίδιοι την κουρτίνα, να αποτυπώνουμε και καταγράφουμε τα πάντα και θα έρθει η ώρα και η στιγμή ότι και κάποιοι θα λογοδοτήσουν για το άδικο που παράγουν. Κύριε Ιορδανίδη. Θέλω να πω εδώ πάνω ότι ξεκάθαρα αυτός ο νόμος έχει ψηφιστεί για τις τράπεζες, γιατί οι τράπεζες είναι οι πρώτες που θα υποφεληθούν από την πτώχευση ενός αγρότη που θα ρευστοποιηθεί, παραδείγματος χάρη, όλη η περιουσία του. Θα μπει η τράπεζα σαν αρπακτικό. Οι τράπεζες, οι οποίες είναι οι 4 μεγάλες συστημικές, όπου τελευταία μια μεγάλη από αυτές τις τράπεζες έχει τεράστιο οικονομικό πρόβλημα και προκειμένου να μην πληρώσει με μετρητά τις υποχρεώσεις της, μια ιδιωτική εταιρεία, το ξαναλέω, εμείς θα την κρατικοποιήσουμε για ακόμα μια φορά, θα πάμε τις μετοχές στο ΤΑΦ και ΣΥΓΜΑ και αυτή η τράπεζα την ίδια ώρα, κύριε Ιορδανίδη, και αυτό είναι το εξοργιστικό της υπόθεσης, θα κάνει αίτηση να πτωχεύσει ένα δείγμα δίνω έναν αγρότη, παραδείγματος χάρη, έναν ελεύθερο επαγγελματία, θα κάνει αίτηση για να πτωχεύσει ο Έλληνας πολίτης, ο οποίος αυτό στην ουσία εγγυάται την κρατικοποίησή της. Έχουμε δει τελευταία ότι τα πάντα τα εγγυάται το ελληνικό δημόσιο και θα πρέπει να καταλάβουν όλοι οι Έλληνες πολίτες ότι το ελληνικό δημόσιο είμαστε τελικά εμείς. Φυσικά, οι πολίτες είναι το δημόσιο. Ακριβώς. Το σύνολο των πολιτών. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση δίνει 120 εκατομμύρια σε μια αεροπορική εταιρεία, την επιδοτεί, μια αεροπορική εταιρεία την οποία την είχε πουλήσει η ίδια η κυβέρνηση γιατί ήταν ζημιογόνα και αυτή τη στιγμή έρχεται και την επιδοτεί με 120 εκατομμύρια. Και ο Έλληνας ζει τη φτώχεια του. Με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. Όλα αυτά. Κύριε Βουλγαράκο, στα θέματα των τραπεζών ή των οφειλετών και ο εγγυητής θα έχει πρόβλημα? Ακριβώς αυτός ο νόμος προβλέπει ότι και ο εγγυητής θα πτωχεύσει, ο οποίος εγγυάται το συγκεκριμένο δάνειο για το οποίο η τράπεζα
θα κάνει αίτηση πτώχευσης στον οφειλέτη, μπορεί να κάνει και στον εγγυητή, λοιπόν. Κατάλαβα. Εφόσον αυτός ο νόμος, κύριε Βουλγαράκο, δεν βοηθάει τους πολίτες, για ποιον λόγο δημιουργήθηκε? Για να αυξηθούν τα κρατικά έσοδα? Τελικά, κύριε Ιορδανίδη, το κράτος έχει ανάγκη από έσοδα? Γιατί πολλές φορές και στη δικιά σας εκπομπή έχουμε αναδείξει τους κρατικούς προϋπολογισμούς, όπου τα έσοδα τα οποία προϋπολογίζει το κράτος και κυρώνει η κυβέρνηση και η Βουλή είναι τεράστια. Παρακαλώ να τα δείξουμε για μία ακόμα φορά, αν τα έχετε εδώ πέρα. Οι κρατικοί προϋπολογισμοί, παραδείγματος χάρη του 2020, προϋπολογίζουν 679 δισεκατομμύρια έσοδα. Μάλιστα. Το σχέδιο νόμου αυτή τη στιγμή που μιλάμε εμείς τώρα που κάνουμε αυτή την κουβέντα, συζητάνε την κύρωση του κρατικού προϋπολογισμού του 2021. Ο οποίος, αν έχουμε εδώ μπροστά μας το σχέδιο νόμου, ο οποίος προβλέπει στα έσοδα 793 δισεκατομμύρια. Το ποσό είναι ασύλληπτο. Είναι στο πραγματικό. Μαζί, αν θυμάμαι καλά, είχαμε κάνει μια κουβέντα για τον προϋπολογισμό των πολιτών. Ναι, το είχαμε κάνει, ναι, βεβαίως. Όπου ο προϋπολογισμός των πολιτών, για την ενθύμηση των τηλεθεατών, να πούμε δύο πράγματα, γιατί είναι πολύ σημαντικά και θα πρέπει όλοι οι πολίτες που μας ακούν να ψάξουν, να χτυπήσουν προϋπολογισμός πολιτών και να δουν τα στοιχεία τα κρατικά που αποτυπώνονται μέσα σε αυτή την εργασία, που έχουν κάνει τελειόφοιτοι φοιτητές οικονομικού του Πανεπιστημίου Μακεδονία, οι οποίοι υπογράφουν την εργασία αυτή και μάλιστα στις τελευταίες σελίδες είναι και τα πρόσωπά τους. Είναι πολύ αξιόλογη αυτή η εργασία, αλλά... Τι μας αποδεικνύει, κύριε Βουλγαράκο? Μας αναφέρει, καταρχήν είναι πολύ βασικό να πούμε ότι ο προϋπολογισμός πολιτών, όπως είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, αποτυπώνει στοιχεία του κράτους. Δεν είναι μια έρευνα η οποία έχει προσωπικές προτάσεις. Ναι, δεν απόψεις. Καταγράφει κρατικά στοιχεία. Απλά μας τα δίνει πιο κατανοητά σε εμάς τους πολίτες να τα καταλάβουμε. Αυτός ο προϋπολογισμός πολιτών, λοιπόν, αν γυρίσει ο τηλεθεατής και δει τη σελίδα 32, την έχω εδώ μπροστά μου και έχει σημασία να την αποτυπώσω όπως γράφεται, να την πω. Παρακαλώ. Μας λέει στη σελίδα 32. Τα στοιχεία είναι από το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους και από το Γραφείο του Προϋπολογισμού στη Βουλή. Τα έσοδα που πραγματοποιήθηκαν το 2018, λοιπόν, λέει η εργασία αυτή, ανήλθαν στο συνολικό ποσό των 899 δισεκατομμυρίων ευρώ. Μάλιστα. Όταν ο προϋπολογισμός ο ίδιος εκείνης της χρονιάς που κύρωνε η Βουλή ήταν 612 δισεκατομμύρια. Άρα έχουμε μια απόκληση 200 δισεκατομμύρια έσοδα. Τεράστια, κύριε Βουλγαράκο. Και ακούστε λοιπόν αυτό. Στον προϋπολογισμό του 2019 είχε προβλεφθεί ότι τα έσοδα θα φτάσουν τα 688 δισεκατομμύρια. Τελικώς, στις προβλέψεις του κρατικού προϋπολογισμού του 2020, εκτιμάται ότι το 2019 τα έσοδα που θα εισπραχτούν θα ανέλθουν στα 1.357 δισεκατομμύρια. Δηλαδή. Και αυτή τη στιγμή εμείς περάσαμε πτωχευτικό νόμο. Κατάλαβα. Άρα η έρευνα αυτή των φοιτητών από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας δεν είναι έρευνα, είναι εργασία. Η εργασία των πραγματικών στοιχείων από επίσημους κρατικούς θεσμούς. Και αναρωτιέμαι, κύριε Ιορδανίδη. Εδώ πρέπει να γίνεται ένα τεράστιο μαγείρεμα, κύριε Βουλγαράκο. Έτσι φαίνεται. Μάλιστα. Γιατί αυτά που αναφέραμε τώρα είναι κρατικά στοιχεία. Μάλιστα. Άρα αναρωτιέμαι. Η ομάδα που έχει κάνει όλη την εργασία με αρχηγό την κυρία Σαβαΐδου, η οποία ήταν Γενική Γραμματέας Δημοσίων Εσόδων, πριν γίνει η ΑΑΔΕ, το 2015, αφού αποτύπωσε αυτή την εργασία και μας την έδωσε να τη δούμε, πήγε και ρώτησε τους κρατεούς για αυτά τα ποσά που αναφέρει εδώ πέρα? Έκανε καμία ερώτηση? Τα εμφάνισε σε μέσα μαζικής ενημέρωσης? Έκανε προσπάθεια να τα δείξει? Τα αποτύπωσε, μας τα έδωσε και τελείωσε. Μέχρι εκεί δηλαδή. Και έχει σημασία να πούμε ότι όταν παρουσιάστηκε ο προϋπολογισμός πολιτών στο Πανεπιστήμιο, στην αίθουσα του Πανεπιστημίου Μακεδονία, παρόν ήταν και ο κύριος Σταϊκούρας. Μάλιστα. Ο οποίος έλαβε γνώση και χαιρέτησε την εκδήλωση, την όλη εκδήλωση. Αυτά, κύριε Ιορδανίδη, για τους προϋπολογισμούς. Άρα βλέπουμε ότι τελικά το κράτος από ό,τι μας λέτε έχει έσοδα. Τεράστια ποσά. Δεν έχει ανάγκη από έσοδα. Αυτό αποτυπώνεται από τις αποδείξεις. Δεν είναι δικά μας λεγόμενα. Αποτυπώνουμε
στοιχεία του κράτους αυτή τη στιγμή. Κύριε Βουλγαράκο, αυτούς τους προϋπολογισμούς που υποτίθεται είναι και νόμοι, μπορεί κάποιος τηλεθεατής να τους βρει και πού? Είναι πολύ απλό να τους βρει. Χτυπώντας στο Google προϋπολογισμός πολιτών, θα του βγει όλη η εργασία. Είναι μία πιο περιεκτική 35 σελίδων και μία λίγο πιο μεγαλύτερη των 114 σελίδων. Οι προϋπολογισμοί του κράτους που κυρώνει και αυτός τώρα που θα κυρωθεί, αν χτυπήσεις προϋπολογισμός 2021, θα σου βγει μπροστά το πρώτο πινάκιο, το οποίο τα λέει ακριβώς συνοπτικά τα έσοδα και τα έξοδα. Άρα θεωρώ ότι οφείλουν όλοι οι τηλεθεατές μας να μπουν σε αυτή τη διαδικασία και να κάνουν επερωτήσεις. Εφόσον υπάρχει τόσο χρηματικό απόθεμα, προβλέπει σε αυτά τα ποσά, γιατί δεν μπαίνουν σε διαδικασία να εξοφλήσουν όλα τα χρέη των Ελλήνων? Γιατί απλά δεν εκτελούν. Ξεκάθαρα λοιπόν να πούμε ότι και στον προϋπολογισμό πολιτών φαίνεται η κατάθεση του Αρτέμις Ώρα των 600 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Μάλιστα. Κύριε Ορδανίδη, και στους τελευταίους 5 προϋπολογισμούς αποτυπώνεται είτε ως πιστωτικά έσοδα στους προηγούμενους, είτε στους 2 τελευταίους ως δάνεια. Αποτυπώνεται αυτό το τεράστιο ποσό, το βάζουν οι κυβερνήσεις, το κυρώνει η Βουλή, αλλά δεν εκτελεί. Και αν μου επιτρέπετε να πω το εξής: την ίδια ώρα που δεν εκτελεί και δεν παίρνει τα χρήματα να ξεχρεώσει όλους τους Έλληνες πολίτες από την κατάθεση των 600 δις, τα οποία είναι δάνειο στην ουσία, πανηγυρίζουμε για τα 72 δις από το Ταμείο Στήριξης, αν ακούσαμε τελευταία, ότι για το θέμα της πανδημίας. Ενώ τον Αύγουστο τα είχαμε πάρει, την προηγούμενη εβδομάδα ακούσαμε ότι τώρα τελικά θα τα πάρουμε, τα οποία 72 δις, να πω εντάχει ότι θα παίρναμε ούτως ή άλλως 38 δισεκατομμύρια από τον τακτικό προϋπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά δεν μιλάμε για 72 δις. Τα υπόλοιπα που περισσεύουν από τα 38 θα είναι τα 20 δισεκατομμύρια περίπου δάνεια και τα υπόλοιπα θα είναι η επιχορήγηση, την οποία δεν μπορεί κατά το δοκού να χρησιμοποιήσει τα χρήματα η κυβέρνηση όπως θέλει, θα είναι με τη μορφή ΕΣΠΑ και επιχορηγήσεων, να φτιάξουν οι Έλληνες τα σπίτια τους με το εξοικονομό κατοίκων. Θα και αυτή είναι η προτεραιότητά μας αυτή τη στιγμή, την ώρα που ο Έλληνας ζει τη φτώχεια του. Μάλιστα. Κύριε Βουλγαράκο, πολύ ωραία αυτά που μας λέτε. Οι κυβερνώντες, οι εκάστοτε κυβερνώντες πράττουν αυτά. Η Ελληνοσυνέλευση τι προτείνει όσον αφορά, κύριε Ορδανίδη, αυτά τα πράγματα? Η Ελληνοσυνέλευση το φωνάζει χρόνια τώρα. Υπάρχει η λύση στην Ελληνοσυνέλευση. Υπάρχει η εντολή, η εξώδικη δήλωση, εντολή εξουσιοδότηση, τα γνωστά εξώδικα του ΣΟΡΑ, τα οποία αρέσκονται τα κανάλια να αναφέρουν ως εξώδικα. Να πούμε ότι εξώδικη είναι η διαδικασία και δεν είναι. Είναι μια εντολή η οποία δίνεται στους κρατεούς να κάνουν τι? Να μπουν στους λογαριασμούς μαζί με μια εξουσιοδότηση, πάγια εντολή είναι στην ουσία, να μπουν στους λογαριασμούς στους οποίους είμαστε δικαιούχοι αφού δηλώσουμε κυρίαρχοι Έλληνες ηθαγενείς, και μένουμε στον όρο κυρίαρχοι, γιατί δηλώνοντας κυρίαρχοι γινόμαστε κατευθείαν δικαιούχοι μεριδίου των λογαριασμών, παραδείγματος χάρη των 600 δις, τα οποία αποτυπώνονται με στους κρατικούς προϋπολογισμούς. Δίνουμε πάγια εντολή στον έφορο, στον διευθυντή της εφορίας μας, να μπει στο λογαριασμό αυτόν συγκεκριμένα και να εξοφλήσει κάθε μας οφειλή γεγεννημένη ή μη. Μάλιστα. Έτσι λοιπόν όλοι οι Έλληνες θα πρέπει να πάρουν τα στοιχεία και με ελεύθερη βούληση να καταθέσουν την εξώδικη εντολή και να δούμε τελικά αν μπορεί να πτωχεύσει ο κυρίαρχος Έλληνας, ο ιδιοκτήτης, ο οποίος δίνει κάθε 4 χρόνια την εντολή στους κρατεούς και στην κυβέρνηση τελικά να κάνουν τι? Να ψηφίσουν πτωχευτικούς νόμους. Γι' αυτό δώσαμε την εντολή, για να πτωχεύσουν οι Έλληνες? Δώσαμε καμία εντολή να επιχορηγούν τις τράπεζες με κρατικό χρήμα, με δημόσιο χρήμα, κύριε Ορδανίδη? Όχι. Αυτοί όμως το πράττουν. Κύριε Βουλγαράκο, ένα ερώτημα. Πού μπορεί ο πολίτης να βρει αυτή την εντολή εξιοδότηση που λέτε, την εξώδικη εντολή? Πού μπορεί να την βρει αυτήν? Αυτή τη στιγμή καταρχήν, επειδή βρισκόμαστε σε έναν εκκλεισμό και δεν μπορούμε να δεχτούμε πολίτες στα γραφεία, μπορεί να πάρει όλες τις αποδείξεις από το artemispavlasoras.gr, το site,
όπου υπάρχουν όλες οι αποδείξεις, να κατεβάσει τα έγγραφα, να τα δει, να τα διαβάσει, να τα μελετήσει και με ελεύθερη βούληση να τα καταθέσει σε έναν θεσμό, τράπεζα, ασφαλιστικό ταμείο, εφορία. Από το διαδίκτυο να τα πάρει για από κάποιον τοπικό οργανισμό. Όταν έρθει η ώρα και με ελεύθερη βούληση αποφασίσει να τα καταθέσει, θα έρθει σε έναν τοπικό οργανισμό να πάρει τα έγγραφα, να τα υπογράψει και να τα καταθέσει. Με τις προϋποθέσεις όμως της πανδημίας υπάρχει ένα θέμα. Αυτή τη στιγμή ναι. Μάλιστα. Κύριε Βουλγαράκο, ο χρόνος μας πιέζει. Θα σας παρακαλέσω να κάνετε ένα κάλεσμα προς τους τηλεθεατές πριν κλείσουμε την αυτή πολύ ωραία εκπομπή μας, η οποία είναι τεράστια και θέλει ώρες να την αναλύσουμε. Παρακαλώ, κάντε ένα κάλεσμα στους τηλεθεατές. Στην ουσία το κάναμε το κάλεσμα. Πρέπει όλοι οι Έλληνες να περάσουν μέσα από τα γραφεία Ελλήνων Συνέλευσης, να πάρουν καταρχήν τις αποδείξεις. Να ενωθούμε όλοι μαζί και μέσα από την ένωσή μας θα αποβάλουμε και το φόβο μας, ο φόβος είναι αυτός που δεν μας αφήνει να κάνουμε την κίνηση. Θα αποβάλουμε το φόβο, θα πάρουμε τη γνώση, με τη γνώση θα αποβάλουμε το φόβο και όλοι μαζί θα σταματήσουμε αυτό το άδικο που συμβαίνει τουλάχιστον τα τελευταία 12-13 χρόνια στον Έλληνα. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, ήταν ο κύριος Βουλγαράκος Ιωάννης, υποψήφιος βουλευτής με την Ελλήνων Συνέλευση στη Β' Περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Ήταν τιμή μου, κύριε Βουλγαράκο, να σας έχω στην εκπομπή μου. Δική μου τιμή, κύριε. Σίγουρα θα τα ξαναλέμε στο μέλλον. Να είστε καλά, κυρίες και κύριοι. Δύναμη φως σε όλους.